Ένα νέο λαχταριστό ζουμερό βίντεο ξεκινάει στο κανάλι της Handybrand. Εγώ είμαι η Κατερίνα και τι μου έχετε ζητήσει πολλές φορές? Αυτή τη τσάντα που γενικά τη βλέπουμε σε social, που τη φτιάχνετε κι εσείς, που υπάρχουν κάποια βιντεάκια, ξέρετε όλα αυτά, αλλά εδώ λίγο πιο εύκολη, εννοείται στα ελληνικά και με λιγότερα βήματα. Εδώ έχει γίνει σε ένα μικρομεσαίο μέγεθος, εννοείται υπάρχει τρόπος να την κάνετε και πιο μεγάλη. Αλλά το πιο φανταστικό ξέρετε ποιο είναι? Βρήκαμε την τσάντα που είναι ιδανικό το Μαλιμπού. Μία πλέξη, ένα νέο νήμα, το Μαλιμπού που έχει σπάσει τα μία στη Handybrand. Καταφέραμε και φτιάξαμε αυτό που θέλει κάθε πλέκτρια. Ένα νήμα ευκολόπλεκτο που στην ουσία είναι κορδόνι και γεμίζει το άριχτο. Τι άλλο να θέλεις στη ζωή αν πιάνεις τα βελονάκια σου τώρα. Λοιπόν, 200 γραμμάρια, η τσάντα έχει χρειαστεί 2 τεμάχια μόνο. Σκέψου ότι είναι μία νηματάρα με πολλά μέτρα. Και πάμε να δούμε μαζί πώς θα τη φτιάξουμε βήμα-βήμα. Καταρχήν να σας πω ότι οι τελικές διαστάσεις αυτής της ομορφιάς είναι 30 εκατοστά κάτω, 26 επάνω και 18 από εδώ μέχρι εδώ. Τα χεράκια στην ουσία τα έχουμε κάνει περίπου 20 εκατοστών για να είναι καρπού. Εννοείται σε αυτή τη τσάντα, όπως και όλη η μαγεία του χειροποίητου, ποια είναι? Θέλω να το κάνω λίγο πιο μεγάλο. Θέλω να κάνω τα χεράκια πιο μακριά. Εννοείται μπορεί να προσθέσετε και χεράκι ώμου. Και τι άλλο κάναμε σε αυτή τη τσάντα? Ναι, του φτιάξαμε και ένα ωραίο δερμάτινο φερμουάρ στο εργαστήριό μας. 20 εκατοστών και έτσι θα το βρείτε και στα kit. Και οικονομικό και όμορφο και τσαχπίνικο και όλα τα έχει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τελικά. Πάμε να δούμε και την πλέξη γιατί έχω να σας δείξω πάρα πολλά. Εντάξει, είναι εκεί? Εκεί? Εκεί είναι τέλεια, λέει. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, 2 ωραία Μαλιμπού λαχταριστά. Μ' αρέσει τόσο πολύ να λέω Μαλιμπού. Μ' αρέσει αυτή η λέξη. Λοιπόν, θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 4,5 που θα είναι και το βασικό βελονάκι που θα πλέκουμε εδώ, γιατί το νήμα αυτό είναι λίγο πιο χοντρούλι στην ουσία. Και νούμερο 4, γιατί θα κάνουμε μόνο τα παφ εδώ που έχουμε με νούμερο 4. Τα θέλω λίγο πιο τσουποτά. Άσε που σας φοβάμαι ότι μπορείτε να μου τα πλέξετε πολύ αραιά. Αυτό φοβάμαι, γιατί έχω δει εγώ τι κάνετε. Λοιπόν, ένα φερμουάρ 20 εκατοστών, πολύ ωραίο με τρυπούλες για να ραφτεί. Εννοείται μία φόδρα, μία κλωστή για να ράψουμε τη φόδρα, τα ραπτικά μας, μια μεζουρίτσα, το ψαλίδι μας και τη γνωστή για ένομα βελόνα με την πετονιά. Λοιπόν, τα αφήνουμε όλα στην άκρη και πάμε να σας δείξω με τι ξεκινάμε. Λοιπόν, είναι ένα κομμάτι εδώ το σώμα που θα ξεκινήσουμε από μέσα, από εδώ στην ουσία, και 2 πλαϊνά, αυτά τα 2. Ένα και ένα που είναι μισοτελειωμένο χωρίς το περιμετρικό του. Στην ουσία λοιπόν έχουμε ξεκινήσει το εσωτερικό, θα κάνουμε μαζί για να το δείτε. Δείτε πόσα βήματα χρειάζονται και σε ένα βίντεο, αυτό ήθελα να δείτε εδώ. Σε αυτό το βίντεο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από εδώ, θα βάλουμε αυξήσεις, ένα κομμάτι θα είναι ευθύ που θα είναι στην ουσία η βάση και μετά μειώσεις. Όλα αυτά θα τα δούμε μαζί. Τα αφήνω τα κομμάτια μου στην άκρη, βλέπετε πόσα Μαλιμπού έχουν ανοιχτεί, πόσες τσάντες μπλε έχουν γίνει, πόσο βελονάκι έχει πέσει εδώ στη ζωή. Πάω να πιάσω τον νέο μου έρωτα στα χέρια. Μαλιμπού και με τέλεια τιμή κιόλας. Νήμα που μόνο στη Handybrand γίνονται αυτά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και πλεγμένο πρώτη φορά το Μαλιμπού. Να ανοίξω αρκετό. Και να ανοίξω και το βελονάκι το νούμερο 4,5. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με 13 συν 1 γαϊτανάκια για να ξεκινήσουμε από πάνω που είδατε το στενό κομμάτι και να αρχίσουμε να ανοίγουμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, συν 1 πάντα. Λοιπόν, εδώ θα πλέξουμε την πρώτη σειρά χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα. Άριχτα στο νεύρο θα το ήθελα. Το θέλω δηλαδή να το κάνω αρκετά στα κάτω την τσάντα. Σκεφτείτε ότι αυτή η τσάντα δεν έχει καν καμβά μέσα. Και γιατί? Γιατί είναι το Μαλιμπού και η πλέξη του. Λοιπόν, γυρνάμε λοιπόν από εδώ είναι τα θυλάκια μου, γυρνάω στο πίσω και παίρνω το νεύρο που έχω και αρχίζω και πλέκω. Ένα άριχτο στο επόμενο. Λοιπόν, να τελειώσουμε όλη αυτή την πρώτη σειρά, τα 13 άριχτα στο νεύρο. Εδώ.
Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε. Και η επόμενη σειρά τώρα είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, μέσα κανονικά να πιάσουμε το άριχτο κανονικά. Δεν έχει καμία σημασία κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πάμε να τελειώσουμε και τη δεύτερη σειρά μας. Να σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και να πάμε στην τρίτη σειρά. Από εδώ και πέρα, όπως βλέπουμε και στο πλεκτό μας, ξεκινάμε να πλέκουμε άριχτα back loop. Τι είναι αυτό το back loop? Πολλές το ξέρετε, αλλά είπα να πω ότι κάποιες δεν το ξέρετε. Λοιπόν, από εδώ στην τρίτη σειρά θα βάλουμε και αυξήσεις ταυτόχρονα. Πάμε να δούμε πώς μπαίνουν οι αυξήσεις και back loop. Λοιπόν, πιάνω μόνο το πίσω θυλάκι, δεν πιάνω όλο το θυλάκι, το πίσω θυλάκι εδώ και κάνω άριχτα. Ξαναβάζω άλλο ένα άριχτο στο ίδιο θυλάκι και οι αυξήσεις μου γενικά σε αυτή την τσάντα γίνονται στην αρχή και το τέλος του πλεκτού μας. Έτσι θα μεγαλώνει το πλεκτό. Δεν έχουμε κάπου αλλού και είναι πραγματικά συνεχόμενο αυτό. Λοιπόν, από εδώ και πέρα πλέκουμε το πλεκτό μας back loop μέχρι να τελειώσει το σώμα, μόνο πάλι τις δύο τελευταίες σειρές που πάει η πίσω πλευρά που θα γίνουν πάλι κανονικό άριχτο και όχι back loop. Λοιπόν, μπαίνω λοιπόν σε κάθε θυλάκι back loop, πιάνω λοιπόν το πίσω θυλάκι από τη γραμμούλα για να ολοκληρώσω σε κάθε θυλάκι ένα άριχτο back loop. Δεν το πιστεύω πόσο όμορφα πλέκεται το νήμα Μαλιμπού. Είμαι πολύ περήφανη για αυτό το νήμα που φτιάξαμε στη Handybrand, ειλικρινά. Και έχει και σούπερ τιμή για 200 γραμμάρια. Φανταστείτε ότι είναι στα 4 ευρώ αυτή τη στιγμή τα 200 γραμμάρια. Με 135 μέτρα και με βελονάκι 4,5, όχι 4. Υπέροχο νήμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και στο τέλος πώς κάνουμε τις αυξήσεις. Και στο τέλος της σειράς, εδώ στο τελευταίο θυλάκι θα βάλουμε πάλι αύξηση, δηλαδή 2 άριχτα back loop μέσα στο θυλάκι. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και τώρα οι επόμενες 2 σειρές είναι πάντα άριχτο back loop, πάντα όλο το σώμα είπαμε, χωρίς αυξήσεις. Και ποιο είναι εδώ το pattern μας, το μοτίβο μας, 2 σειρές χωρίς αυξήσεις, μία σειρά με αύξηση. 2 σειρές χωρίς αυξήσεις, μία σειρά με αύξηση. Στην ουσία θα φτάσουμε 21 σειρές και θα έχουμε 27 θυλάκια. Αυτό θέλω. Και θα σας πάω με θυλάκια εδώ, γιατί πρέπει να σας φτάσουν τα 2 Μαλιμπού για αυτό το μέγεθος. Αν θέλεις να την κάνετε πιο μεγάλη, θα πρέπει να συνεχίσετε τις αυξήσεις δεξιά-αριστερά ανά τρίτη σειρά. Στην ουσία δηλαδή θα πλέξουμε μαζί αυτό εδώ το κομμάτι, πού το κάτσε, γιατί έχω και πολλά, εδώ, να το. Λοιπόν, έχω ξεκινήσει στην ουσία από εδώ με τα 13+1, αύξηση κάθε τρίτη σειρά δεξιά και αριστερά, έχω φτάσει μέχρι εδώ τα μάρκερ, εδώ, που είναι 21 σειρές και 18 εκατοστά πλάτος από εδώ, και 13 ύψος ή 27 θυλάκια. Αν σας βγει λίγο μεγαλύτερο, δεν έχουμε μεγάλο πρόβλημα σε αυτή την τσάντα, αλλά μην φάτε παραπάνω νήμα και την κάνετε μεγαλύτερη, θα χρειαστείτε άλλο ένα Μαλιμπού. Το καταλαβαίνουμε γιατί ξέρω, έβαλα ακριβώς το νήμα που χρειαστήκατε. Μετά λοιπόν από τις 21 σειρές με τις αυξήσεις και 13 εκατοστά ύψος, πλέκουμε εδώ κάτω ένα κομμάτι 15 εκατοστά μήκος, χωρίς αυξήσεις καθόλου, πάντα άριχτα back loop ή αλλιώς 22 σειρές. Και τι κάνουμε τώρα εδώ? Να το, πάμε να το δούμε. Πάλι 4,5 βελονάκια. Αγάπη μου Μαλιμπού μου, εσύ όμορφο. Παιδί μου εσύ. Το πιο όμορφο νήμα. Εδώ ξεκινάμε πάλι να κάνουμε αυτό το κομμάτι που έχει 21 σειρές, αλλά με μειώσεις. Πάμε να το μειώσουμε τώρα. Πώς θα κάνουμε αυτές τις μειώσεις? Είναι το νήμα που πλέκει μόνο του. Είναι το νήμα που το πιάνει στο χέρι σου και πάει μόνο του, καλά, θα δείτε τώρα, μόνο του θα πλέξει. Λοιπόν, πάμε να το πλέξουμε. Σηκώνουμε και ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας
Και πάμε να δούμε τη μείωση. Μειώσεις πάλι θα είναι με τον ίδιο τρόπο που κάναμε αυξήσεις. Μία στην αρχή, μία στο τέλος. Και πάντα back loop. Ναι, τα άριχτα. Λοιπόν, back loop τι σημαίνει? Παίρνω το ένα θυλάκι από εδώ και μπαίνω. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, πάντα πίσω τον εύρο του, γιατί είναι back loop. Παίρνω νήμα, τα κρατάω, έχω 3. Παίρνω νήμα και τα κλείνω μαζί. Ολοκλήρωσα τη μείωση από τη μία πλευρά της σειράς μου. Μπαίνω πάλι back loop και συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ εδώ με τα άριχτα back loop και όπως είπαμε έχουμε μείωση και στο τέλος. Στα 2 τελευταία θυλάκια κάνουμε τη μείωσή μας. Εδώ, back loop πάντα. Παίρνω το έναν εύρο, παίρνω νήμα, βγαίνω, το κρατάω. Πάω στο τελευταίο μου θυλάκι, μπαίνω, παίρνω νήμα, τα κρατάω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Κάνω ένα γαϊτανάκι, γυρνάω και από εδώ και πέρα έχω τώρα να κάνω 2 σειρές άριχτα back loop χωρίς μειώσεις. Στην επόμενη σειρά, στην τρίτη, έχω πάλι μείωση. Άρα έχουμε 2 σειρές χωρίς μείωση, πάντα άριχτα back loop και μία σειρά με μείωση. Σύνολο 21 σειρές. Θα φτάσουμε δηλαδή να έχουμε 13 θυλάκια. 21 σειρές, κάνουμε αυτό το κομμάτι αντίστροφα. 21 σειρές, 13 εκατοστά το ύψος του πάλι. Προσοχή, μην έχει μεγάλη διαφορά, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Σύνολο από εδώ, σύνολο του πλεχτού μας, θα φτάσει 40-41 εκατοστά. Δηλαδή, θα φτάσουμε να έχουμε αυτό εδώ το κομμάτι, να το. Εδώ το πρώτο κομμάτι είναι 21 σειρές με αυξήσεις, να μεγαλώσει από τα 13 να φτάσει στα 27 θυλάκια, 13 εκατοστά το ύψος. Έχουμε εδώ 15 εκατοστά πάντα άριχτα back loop, χωρίς αυξήσεις ή αλλιώς 20-22 σειρές, ανάλογα πώς πλέκεται, και έχουμε άλλες 21 σειρές με μειώσεις ή αλλιώς 13 εκατοστά ύψος. Πάντα οι μειώσεις γίνονται δεξιά και αριστερά, το ίδιο και οι αυξήσεις και είναι κάθε τρίτη σειρά. Μην ξεχνάμε, όπως ξεκινήσαμε στην αρχή με 2 σειρές άριχτα κανονικά, όχι back loop, το ίδιο τελειώνουμε πάλι με 2 σειρές άριχτα κανονικά, χωρίς να μπούμε back loop. Και τι κάνουμε τώρα? Το επόμενό μας βήμα, καταρχήν, είναι να μαζέψουμε όλα αυτά τα κουβάρια. Χαμός. Λοιπόν, είναι ότι χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή να γίνουν μαζί, θα γίνουν τα χεράκια, μαζί με τα παφ πάνω στην τσαντούλα μας. Πώς θα γίνει αυτό? Θα κάνουμε περιμετρικά εδώ με τις αχπινιές 3 σειρές περιμετρικά. Θα πλέξουμε τώρα. Δεν λέγονται περιμετρικά άριχτα γιατί θα έχουμε να κάνουμε και με πλέξη. Αλλά κάπως πρέπει να το ονομάσουμε. Βγάζω το μάρκερ. Εδώ τώρα έχουμε να κάνουμε 3 σειρές περιμετρικά πριν ξεκινήσουμε τα παφ τις 2 σειρές. Δηλαδή σύνολο γύρω-γύρω όλοι έχουμε 5 σειρές. Πάμε να τις δούμε βήμα-βήμα. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Δεν θέλω να πάτε από εδώ. Θα πάμε από τη στενή πλευρά. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Προσοχή. Θα πάμε γύρω-γύρω, αλλά θέλω πρώτα από τη στενή. Και πάμε κανονικό, άριχτο, όχι back loop. Εδώ. Όλο το θυλάκι. Από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Γύρω-γύρω σε όλο το πλεχτό μας. Δεν βάζουμε κάτι στις γωνίες, όπως συνήθως τα περιμετρικά, δεν θα βάλετε αύξηση, δεν θα βάλετε παραπάνω θυλάκια, δεν υπάρχει λόγος γιατί θα κάνουμε 3 σειρές περιμετρικά. Δείτε πόσο ωραία φεύγει το νήμα. Εδώ. Φτάνουμε λοιπόν στο τελευταίο, γυρνάμε το πλεχτό μας και συνεχίζουμε λοιπόν και στη μακριά πλευρά που όπως έχουμε μάθει στα βίντεό μας, προσέχουμε που θα μπούμε, το ένα θα είναι λίγο πιο ψηλά, προσέχουμε που θα μπούμε, δηλαδή δεν βάζουμε παραπάνω ούτε λιγότερα, δεν θέλουμε να τραβάει το πλεχτό μας, θέλουμε να βγει ωραίο.
Δεν έχει καμία σημασία πόσα θυλάκια θα βγάλετε, απλά θέλω να μην ξεχυλώσει το πλεκτό σας. Δηλαδή, να μην βάλετε λιγότερο, να μην βάλετε παραπάνω. Γιατί δεν έχετε θυλάκια εδώ να το κάνετε σωστά, βλέπετε, κάνει λίγο σκαλίτσα, αλλά το μαλιμπού έχει το φάρδος για να καλύψει από μόνο του αυτή τη σκαλίτσα. Επιπλέον θα κάνουμε 3 σειρές. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ να κάνω γύρω-γύρω το περιμετρικό αυτό άρεχτο, να φτάσω εδώ και να δούμε τι άλλο κάνουμε μετά. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά, τα περιμετρικά μας. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι κάνουμε. Έχουμε φτάσει γύρω-γύρω πάλι εδώ σε αυτό το σημείο και ήρθε το σημείο που θα διαμορφώσουμε το χερούλι μας. Εδώ για να φτιάξουμε αυτό το μήκος που είναι καρπού και περίπου 20 εκατοστά, θα σηκώσουμε 35 γαϊτανάκια στον αέρα. Κλασικά. 1, 2, 3, 34, 35. Λοιπόν, και πάμε. Όπως είμαστε εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ, και κλειδώνουμε με ένα βουβό τα πρώτα γαϊτανάκια για το χεράκι μας. Εδώ. Προσέχτε με τώρα. Σε αυτή τη σειρά θα συνεχίσουμε περιμετρικά εδώ. Στην δεύτερη αυτή σειρά περιμετρικών και στις δύο μεγάλες πλευρές θα κάνουμε ένα βουβό σε κάθε θυλάκι. Δηλαδή θα μπούμε μέσα, θα πάρουμε νήμα και θα κλειδώσουμε βουβό απευθείας. Μπαίνουμε στο θυλάκι, παίρνουμε και κάνουμε ένα βουβό σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Θέλω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο να δημιουργηθούν τα θυλάκια και να τα βλέπω εδώ, γιατί θα τα χρησιμοποιήσω μετά. Τα χρειάζομαι στην τρίτη σειρά πια μετά περιμετρικού. Θα συνεχίσω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, εδώ. Γύρω-γύρω θα σηκώσω πάλι 35 γαϊτανάκια στον αέρα, θα κλειδώσω με ένα βουβό, θα συνεχίσω με βουβό. Και τι θα κάνουμε μετά? Πάω να το τελειώσω να σας πω, ναι. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά με τα περιμετρικά όπως τα δείξαμε με τα βουβά, μην μπερδευτείτε, και πάμε στην τρίτη σειρά. Τώρα στην ουσία φτάσαμε εδώ, γύρω εδώ, και πρέπει να πλέξουμε και πάνω στα χεράκια. Τρίτη σειρά περιμετρικού. Λοιπόν, άριχτα θα κάνουμε, αλλά θέλω μία προσοχή. Στην ουσία θέλουμε να μένει αυτή η γραμμούλα απ' έξω για να κάνει σημαδάκι, όπως είναι και εδώ στην τσάντα μας, που στην ουσία θα πλέξουμε στο μακρύ κομμάτι back loop, κάπως έτσι ας το πούμε. Θέλω και εδώ το ίδιο. Πώς θα γίνει αυτό? Πάμε να το δούμε. Στην ουσία θέλω να πλέξουμε άριχτα μέσα στα γαϊτανάκια, αλλά τι θέλω? Έχουμε 3 γραμμούλες, 1, 2, 3 στο γαϊτανάκι. Τους βλέπετε, θέλω οι 2 να πηγαίνουν πάνω και να κάνουμε το άριχτο. Εδώ. Αυτό θέλω. Δηλαδή δεν θα μου πείτε απλά και τυχαία να μπείτε μέσα στο γαϊτανάκι. Θέλω. Είναι εδώ το ένα θυλάκι, το μια γραμμούλα, το ένα νεύρο. Έχουμε αυτό και από κάτω. Θέλω αυτά τα 2 επάνω. Να τα. Εδώ. Πάμε να το δούμε μερικές φορές ακόμα. Αυτό είναι το θυλάκι. Συνήθως μπαίνουμε εδώ και το κάνουμε. Τώρα δεν θέλω έτσι, θέλω εδώ. Συνεχίζω λοιπόν εγώ έτσι με ένα άριχτο σε κάθε γαϊτανάκι από το χεράκι, με τον τρόπο που σας έδειξα. Εδώ σιγά σιγά και θα τα ολοκληρώσετε όλα. Μετά το χεράκι προχωράμε και κάνουμε back loop άριχτα στο θυλάκι που είχαμε κάνει από κάτω τα βουβά. Θα μπούμε δηλαδή να πιάσουμε τη μία γραμμούλα του, αλλά ταυτόχρονα θα μου παίρνετε και αυτό από πίσω, τα 2, βλέπετε? Πάμε να το δούμε μερικές φορές. Εδώ, άριχτο πάλι. Λοιπόν, έχουμε το θυλάκι εδώ μπροστά, μπαίνουμε μέσα, αλλά ταυτόχρονα πιάνουμε μαζί και το πίσω θυλάκι. Βλέπετε? Λόγω του βουβού που είχαμε κάνει εδώ, έχουμε στην ουσία 2 θυλάκια. Λοιπόν, έτσι θα βγούμε και θα γίνει τέλεια και στακάτη και σταθαρή η τσάντα μας. Εδώ, να το. Προχωράμε μπαίνοντας μέσα, αλλά πιάνοντας πίσω και τις 2, το άλλο θυλάκι που είναι πίσω, τις 2 γραμμούλες όπως θέλετε. Ωραία, σταθερά, όμορφα, σφιχτά. Το νήμα μαλιμπού τους άλλως έχει μια ελαφρά ελαστικότητα που καλό είναι σε αυτά τα σημεία να μου ψιλοσφίγγετε την πλέξη. Μη μου το πλέκετε αραιά, αν πλέκετε ειδικά αραιά. Λοιπόν, θα συνεχίσω εγώ όλο το μήκος της μακριάς πλευράς με τον ίδιο τρόπο. Θα κάνω επανάληψη εδώ τον ίδιο τρόπο τα άριχτα, το ίδιο, και θα ξανάρθω εδώ γιατί μετά τι μένει?
3 σειρές κάναμε περιμετρικά. Μένουν ακόμα 2 σειρές που θα έχουμε την πλέξη παφ. Και έχει ετοιμαστεί το σώμα. Αμέ. Λοιπόν, τελειώσαμε και την τρίτη σειρά του περιμετρικού. Το έχουμε φτάσει ωραία? Ωραία. Ξεκινάμε τώρα την πρώτη σειρά με τα παφ, αυτά τα όμορφα, τα ζουμπουρλούδικα. Σε αυτό το κομμάτι θα αλλάξουμε και βελονάκι. Θα αφήσουμε το νούμερο 4,5 και πάμε στο νούμερο 4. Ένας από τους λόγους είναι ότι τα θέλουμε σφιχτά, όμορφα, μαζεμένα και εσείς το ίδιο θα μου προσπαθήσετε πλέκοντας. Ναι, πάμε να δούμε πώς θα τα κάνουμε εδώ, γιατί είναι λίγο διαφοροποιημένα τα παφ. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Έχουμε το πρώτο θυλάκι από το χεράκι εδώ, το βλέπουμε. Αφήνουμε το πρώτο θυλάκι που έχουμε μπροστά μας, πάμε στο δεύτερο και κάνουμε, πηδάμε ένα δηλαδή στην ουσία, πάμε στο δεύτερο και κάνουμε ένα άριχτο. Θα πάμε πίσω στο θυλάκι που δεν μπλέξαμε και θα κάνουμε το πρώτο μας παφ. Λοιπόν, παίρνω νήμα, μπαίνω, παίρνω νήμα, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω, δεύτερη φορά, παίρνω νήμα και βγαίνω. Άλλη μία φορά. Παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω, παίρνω νήμα και βγαίνω. Θα τα κλείσουμε όλα μαζί. Παίρνω νήμα και τα κλείνω. Σως δεν κλειδώνουμε από πάνω το παφ. Δεν κάνουμε τίποτα. Αφήνουμε άπλεκο το επόμενο θυλάκι εδώ. Προσοχή, μην μπερδευτείτε. Αυτό αφήνουμε άπλεκο. Πάμε στο πιο κάτω. Κάνουμε άριχτο. Και γυρνάμε στο θυλάκι που δεν κάναμε να κάνουμε πάλι παφ. Παίρνω νήμα, πιάνω όλο το θυλάκι, βγαίνω, παίρνω νήμα, τα κρατάω πάντα, παίρνω νήμα, τα κρατάω, παίρνω νήμα, τα κρατάω. 3 φορές. Όπως είμαι εδώ στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Δεν κλειδώνουμε από πάνω το παφ, παρά μόνο σφίγγουμε λίγο το νήμα για να μας έρθει πιο όμορφα. Λοιπόν, προσοχή, αυτό είναι το θυλάκι που έχετε πλέξει, το βλέπετε, εδώ. Δεν πάτε εδώ, αφήνετε αυτό και πάτε παρακάτω. Αφήνουμε ένα άπλεκο, προσοχή ποιο είναι, όχι εδώ, αυτό είναι το άπλεκο, πάμε ένα παρακάτω, κάνουμε ένα άριχτο, γυρνάμε σε αυτό που δεν μπλέξαμε εδώ και κάνουμε πάλι ένα παφ. Πάμε να το δούμε αναλυτικά το παφ. Παίρνουμε νήμα, μπαίνω σε όλο το θυλάκι, ξαναπαίρνω νήμα, βγαίνω, τα κρατάω στο βελονάκι μου. Αυτό το επαναλαμβάνω 3 φορές σύνολο. Παίρνω νήμα, μπαίνω, παίρνω νήμα, βγαίνω. Παίρνω νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω, παίρνω νήμα, βγαίνω. Βλέπετε την κίνησή μου, αυτή την κίνηση θέλω. Παίρνω νήμα και βγαίνω, τα κλείνω όλα μαζί, αλλά δεν κλειδώνω από πάνω. Επαναλαμβάνω, αφήνω άπλεκο, πάω από εδώ. Να σας πω ότι το ιδανικό νήμα για τη πλέξη παφ είναι το μαλιμπού. Δεν θα το πιστεύετε πόσο ωραία βγαίνει, πόσο στρωτό και πόσο τσουποτό, αυτό θέλω να πω. Άριχτο λοιπόν, πάμε πάλι πίσω, παίρνω νήμα, ξανά 3 φορές, βγαίνω, αφήνω ένα άπλεκο, κάνω ένα άριχτο και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο περιμετρικά γύρω και όταν θα φτάσουμε εδώ θα δούμε μαζί το κλείσιμο, γιατί έχουμε κλείσιμο σε αυτή τη σειρά. Ναι. Λοιπόν, έχουμε και το τελευταίο παφ εδώ, στην ουσία εδώ που είναι το μάρκερ, είναι το πρώτο παφ που κάναμε. Έχω κάνει όλη τη σειρά, το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο παφ που κάναμε. Λοιπόν, και έχει μείνει ένα που θα πηδήξουμε και ένα που θα κάνουμε το άριχτο. Και θα γυρίσουμε να κάνουμε το παφ. Προσοχή, δεν μπλέκουμε αυτό, πάμε εδώ απευθείας. Πάμε όμως να το δούμε αναλυτικά. Ένα άπλεκο, ένα στο επόμενο κάνουμε ένα άριχτο και γυρνάμε πίσω στο θυλάκι που δεν μπλέξαμε να κάνουμε το τελευταίο μας παφ. Κρατάμε, ξανακρατάμε δεύτερη φορά, παίρνουμε νήμα, κρατάμε τρίτη φορά. Παίρνουμε και κλείνουμε. Στην ουσία αφήνουμε αυτό άπλεκο, αυτό γίνεται και πάμε στο πρώτο, έτσι θα τελειώσετε και κλείνουμε με ένα βουβό. Αυτό θέλω από σας. Κι όμως θα κλείσουμε με ένα βουβό. Θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι και δεν θα πάμε από εδώ όπως θα έπρεπε. Θα γυρίσουμε το πλεκτό μας, γι' αυτό σηκώσαμε και το γαϊτανάκι και θα πάμε αντίστροφα να κάνουμε τη δεύτερη σειρά. Πάμε να δούμε τώρα πώς την κάνουμε αυτή τη σειρά. Εδώ. Λοιπόν, θέλω να προσέχετε. Πάμε και κάνουμε. Αφήνουμε εδώ, αυτό είναι το θυλάκι από το παφ. Να το δούμε λίγο. Να το. Εδώ. Εδώ θα γίνει και το δεύτερο παφ.
Εδώ είναι το κενό που δημιουργείται. Άρα, αφήνω το πρώτο θυλάκι πάλι με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Το θυλάκι και γενικά το καινούριο puff της δεύτερης σειράς θα γίνεται πάνω στο puff της κάτω σειράς. Puff stitch στην ουσία. Και τώρα με αυτόν τον τρόπο είναι σαν να πλέκουμε το puff zigzag όπως ονομάζεται, αν θέλετε να το ξέρετε και σαν λέξη. Puff zigzag, έτσι θα το ονομαστεί. Λοιπόν, αφήνουμε άπλεκο λοιπόν εδώ αυτό, πάμε στο μεθεπόμενο θυλάκι, κάνουμε ένα άριχτο και γυρνάμε πίσω εδώ, σε αυτό και κάνουμε το καινούριο μας puff. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε εδώ, το κρατάμε, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, παίρνουμε νήμα, τα κρατάμε. Κλείνουμε όλα μαζί, δεν κλείνουμε από πάνω, το θυμάστε. Πάλι εδώ, το θυλάκι άπλεκο, στο επόμενο ένα άριχτο. Γυρνάμε εδώ και κάνουμε ένα puff πάλι. Εδώ, παίρνω νήμα και έτσι θα ολοκληρώσουμε την πλέξη puff zigzag. Με τον ίδιο τρόπο, δείτε, το θυλάκι αυτό είναι που θα γίνει το puff και το αφήνουμε άπλεκο ακριβώς εκεί που είναι το puff το κάτω και εδώ στο κενό κάνουμε πάντα το άριχτο. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτό τον τρόπο, περιμετρικά πάλι. Σφίγγουμε λίγο, γύρω-γύρω και όταν θα φτάσουμε εδώ πάλι θα κάνουμε κλείσιμο. Θα κλείσουμε το νήμα μας, θα το κόψουμε δηλαδή πια το νήμα μας και θα φτάσουμε να έχουμε αυτήν εδώ την ομορφιά. Σε αυτή την τσάντα κάναμε πολλά βήματα. Είμαι πολύ περήφανη για την ομάδα όλοι. Λοιπόν, βλέπετε, εδώ δεν έχουμε άλλη σειρά, κόβουμε, στερεώνουμε και έχουμε αυτήν εδώ την όμορφη πορεία του πλεκτού μας. Το επόμενο κομμάτι, αυτή είναι η τσαντούλα μας, μένει να κάνουμε τα πλαϊνά μας. Για πάμε να τα δούμε τα πλαϊνά μας, να δούμε τι κάνουμε. Εδώ σας έχω ένα έτοιμο και θέλω να σας δείξω και ένα κολπάκι σε αυτό που έχει μείνει χωρίς το περιμετρικό στην ουσία. Εδώ. Λοιπόν, πλαϊνά, όπως κάναμε και στο σώμα της τσάντας, θα ξεκινήσουμε με 2 σειρές απλά άριχτα, ξεκινώντας με 12 συν 1 γαϊτανάκια. Θα πλέξουμε 2 σειρές απλά άριχτα, ή αλλιώς να έχει φάρδο σε 9 εκατοστά, κάπου εκεί πρέπει να μας βγει. Οι υπόλοιπες σειρές θα είναι άριχτα back loop, μέχρι να φτάσετε κάτω άλλες 2 σειρές μόνο άριχτα και το σύνολό του να είναι 18 εκατοστά το ύψος του. Μη μου το κάνετε πιο ψηλό, δεν θα σας βγει εδώ ωραίο, γιατί θέλουμε από το χεράκι μέχρι εδώ. Και το άλλο που μπορεί να κάνετε είναι, για να είστε σίγουρες, να μετρήσετε από εδώ που ξεκινάει το χεράκι μέχρι εδώ στην ουσία, με τα 9 εκατοστά πλάτος, από εδώ μέχρι εδώ, πόσο είναι το δικό σας τσαντάκι. Μπορεί σε εσάς να είναι αντί για 18 να είναι 19. Μέχρι εκεί, μπορεί να είναι 17, να το κάνατε πιο μικρό. Αυτό που θέλω να προσέξετε τώρα στο περιμετρικό, όπως κάνουμε σε όλα τα κομμάτια μιας τσάντας, είναι καταρχήν να σηκώσω ένα γαϊτανάκι γιατί θέλω να γυρίσω. Θέλω η μία πλευρά εδώ να είναι βουβά. Δεν θέλω να γίνουν άριχτα, θέλω να γίνει βουβά. Δηλαδή να πάρετε και να κάνετε αυτό εδώ, βουβό. Ο λόγος είναι ότι αυτό το κομμάτι με τα βουβά θα είναι στο πάνω μέρος της τσάντας, εδώ, και θέλω έτσι να σταθεροποιηθείτε λίγο καλύτερα το πλεκτό μας. Λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Έτσι δεν θα χρειαστούμε καμβά καθόλου. Κάντε μου το βουβό και θα με θυμηθείτε. Θα τελειώσουμε λοιπόν αυτή τη σειρά λοιπόν εδώ με τα βουβά. Αλλά στο υπόλοιπο κομμάτι το περιμετρικό μας, γιατί θα πάμε γύρω-γύρω, θα είναι με άριχτα. Έτσι σφίγγει το πλεκτό στο πάνω μέρος, τα χεράκια βγαίνουν πάρα πολύ στα κάτω, η πλέξη ταιριάζει απόλυτα στο νήμα Μαλιμπού, θα τρελαθείτε πόσο πολύ. Ψάχναμε πραγματικά τι τσάντα να κάνουμε με το νήμα Μαλιμπού. Θα γυρίσω από εδώ, στη γωνία μου εδώ θα βάλω 2 άριχτα πια, για να γυρίσει και να γίνει ωραία η γωνία του, όπως κάνουμε συνήθως όλα τα περιμετρικά, απλά μπορεί κάποια κορίτσια να μην το γνωρίζουν. Γυρνάμε λοιπόν, πάμε περιμετρικό άριχτο γύρω-γύρω. Μπαίνουμε εκεί που πρέπει, δεν βάζουμε παραπάνω θυλάκια, προσπαθούμε οι 2 μακριές πλευρές να έχουν ίδια θυλάκια, δηλαδή όσα βάλαμε από εδώ να βάλουμε και από εδώ. Γυρνάμε περιμετρικό, στη γωνία 2, άριχτα εδώ κανονικά, όχι βουβά, άριχτα και πάλι περιμετρικό, κόβουμε το νήμα μας και το επόμενο βήμα είναι να ενώσουμε. Και ξέρετε πώς ενώνουμε σε αυτή την τσάντα? Με βελονάκι. Πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε εύκολο το ένωμά μας, πλαϊνά και σώμα.
Λοιπόν, καταρχήν βρίσκουμε το κέντρο του πλεκτού μας και βάζουμε ένα μάρκερ. Δηλαδή, αν το διπλώσεις ή πας με τα εκατοστά σε αυτό το σημείο, βάζεις ένα μάρκερ. Εδώ έχω το πορτοκαλί. Βάζουμε ακριβώς ένα μάρκερ στο κέντρο του πλαϊνού μας. Και τι κάνουμε, όπως είναι εδώ, κεντράρουμε και βάζουμε ένα μάρκερ στη μία άκρη του πλαϊνού και στην άλλη και τα πιάνουμε. Είναι καλύτερα να το πιάσετε. Λοιπόν, γυρνάμε και βλέπουμε ότι το πλαϊνό μας πρέπει να ξεκινήσει σε αυτό το σημείο. Το μάρκερ που έχω βάλει εδώ είναι ότι το πλαϊνό πρέπει να ξεκινήσει στην ίδια σειρά ακριβώς που είναι εδώ η τσάντα, δηλαδή εκεί που ξεκινάει το χεράκι. Στην ουσία αυτό που θέλω για να σας βγει σωστά και γιατί κάνουμε αυτό το πλαϊνό, είναι γιατί θέλουμε να βγει αυτή εδώ η κουρμπίτσα που βλέπετε, αυτό εδώ. Η κουρμπίτσα μαζί με το εφέ αυτό που βλέπετε στην τσαντούλα. Πώς θα το πετύχουμε αυτό? Θέλω όταν ενώνετε να βλέπετε το πλαϊνό, αν είστε δεξιόστροφες πάντα, έτσι, αν είστε αριστερόστροφες θα πρέπει λίγο να το βρείτε και μόνες σας, το ίδιο είναι νομίζω, αλλά πρέπει να το πιάσετε ανάποδα λίγο. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω με τα δεξιόστροφα, να πω την αλήθεια και πολύ, ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ στο πρώτο μας θυλάκι, μπαίνουμε και στο θυλάκι ολόκληρο που έχουμε το μάρκερ και είναι στην ίδια ευθεία με το σώμα της τσάντας και ξεκινάμε και ενώνουμε άρρηκτα. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε την ανάποδη του πλεκτού μας. Εδώ είναι ανάποδη, εδώ είναι ανάποδη. Από εδώ είναι οι καλές, από μέσα. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ενώνουμε. Ξεκινάμε, στερεώνουμε το πρώτο και ξεκινάμε ολόκληρο το θυλάκι από εδώ και το απέναντι, εδώ. Θα πιάσω μαζί και το νήμα που περισσεύει, δεν πειράζει. Και κάνουμε άρρηκτα. Μπαίνω σε όλο το θυλάκι, μπαίνω στο απέναντι θυλάκι. Όπως είπα, μην ξεχνάτε, βλέπεις την ανάποδη του πλεκτού και πρέπει να βλέπεις, εδώ, πρέπει να βλέπεις το πλαϊνό μπροστά σου για να πλέξεις. Έχει σημασία γιατί αλλιώς δεν θα βγει αυτό το εφέ που θέλουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Ενώνουμε περιμετρικά γύρω-γύρω. Εδώ έχουμε βάλει σωστά τα μάρκερ μας και έτσι ξέρουμε που πρέπει να πάει ακριβώς ο πάτος και συνεχίζουμε και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Επαναλαμβάνουμε με αυτόν τον τρόπο και από την άλλη πλευρά. Εννοείται σε αυτή την περίπτωση γυρνάμε το πλεκτό μας που θα έχει ενωθεί το πλαϊνό και μας έχει βγει κουρμπίτσα που θα σας δείξω τώρα στο έτοιμο. Ναι, εδώ βάλαμε φόδρα καλαθάκι. Πρέπει να ενωθεί και μετά να μπει. Είναι ένα θεματάκι, αλλά δεν είναι δύσκολο γιατί σου έχω ολόκληρη βιντεάρα στο YouTube. Άρα εσύ σίγουρα θα το κάνεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Βλέπετε, μπήκε μέσα. Κάνουμε λίγο πιο φαρδιακά το ανάλογα το φάρος που έχει βγει η τσαντούλα μας και πάμε και τη ράβουμε εδώ με τη βελόνα και την κλωστή της ραπτικής. Λοιπόν, το φερμουαράκι της πάει τέλεια. Το 20 το δερμάτινο της Hadibrand πάει τέλεια. Αυτό που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι με το βελονάκι το νούμερο 4 να κάνουμε από 2 άρρηκτα από εδώ και 2 άρρηκτα από την άλλη, όπως τα βλέπετε εδώ, και να πάμε μετά να το ενώσουμε από τις τρυπούλες και από τα άρρηκτα, από τα θυλάκια του δηλαδή εδώ, με το σώμα της τσάντας. Μπαίνουμε, βγαίνουμε και ενώνουμε από τη μία, ενώνουμε από την άλλη και έχεις την τσαντάρα, τη χαροπή, την όμορφη, την puff, δεν ξέρω πώς θέλει να την ονομάσουμε, γράψτε μου και σχόλια, τη viral, το ξέρω, ξέρω ότι πολλές τη θέλατε με ελληνικά, έτσι βήμα-βήμα κτλ. Θα πάτε τώρα στο link με τα kit να δείτε τι χρωματάρες έχει το Malibu, να τρελαθείτε και να ερωτευτείτε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, η χαρά είναι χειροποίητη και μ' αρέσει να το λέω, είναι στο χέρι σου. Και τι άλλο θα κάνεις, θα πατήσεις εδώ το κουδουνάκι για να βλέπεις πρώτη κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε. Πολλά φιλιά!